Πάντως, αφού στέλνουν επιστολές ο ένας στον άλλον, να τους στείλουμε κι εμείς ένα τηλεγράφημα. Ντροπή σας, stop. Διότι τώρα χρειάζεται να προχωρήσουν και να κάνουν ό,τι πρέπει να κάνουν, που οι θερμοκρασίες είναι πάρα πολύ χαμηλές. Αν θρηνήσουμε και πάλι θύματα από το κρύο ή από το γεγονός ότι χρησιμοποιούνται τρόποι θέρμανσης που οδηγούν σε τραγικές ειδήσεις σαν αυτές που είδαμε τις προηγούμενες μέρες, θα είναι πολύ μεγάλη τους ντροπή και η ευθύνη θα είναι όλη δική τους. Εγώ πραγματικά δεν μπορώ να αντιληφθώ πώς γίνεται να μην έχουν ένα στοιχειώδη μηχανισμό για να δουν ποιοι συνάνθρωποι μας, ποιοι συμπολίτες μας έχουν πρόβλημα. Ειδικά η Δήμη, έχεις δίκιο να λες Κάτια, ότι είναι εντελώς απαράδεκτη. Και εγώ θα πω να το θυμηθούν αυτό οι συμπολίτες μας στις δημοτικές εκλογές που έρχονται. Να προσθέσω κάτι απλώς, γιατί τώρα λένε δεν μπορούν να πάνε πόρτα-πόρτα και να βρούνε ποιοι δεν έχουν ρεύμα. Στις δημοτικές εκλογές θα πάνε πόρτα-πόρτα. Βεβαίως θα πάνε πόρτα-πόρτα. Ακριβώς. Για να χαμογελάσουν, να κάνουν χειραψίες και να ζητήσουν την ψήφο. Πάντως αυτό δεν το λες κοινωνική πολιτική. Μάρα, θέλω να μου επιτρέψεις να γυρίσω για ένα δευτερόλεπτο στο πρώτο μας θέμα και να θέσω ένα ερώτημα που μου στέλνει φίλος δικαστικός, που είναι πολύ σημαντικό ερώτημα. Τι θα γίνει με τους τραπεζικούς λογαριασμούς, με τις κατασχέσεις, λέω, που κάνει η εφορία σε όσους χρωστούν, όταν έχει υπάρξει πριν προσφυγή στα διοικητικά δικαστήρια. Όταν δηλαδή ο φορολογούμενος έχει αμφισβητήσει τον καταλογισμό χρέους. Το ποσό που χρωστάει στο ακριβώς. Δημόσιο. Τι θα γίνει εκεί. Θα έχει το δικαίωμα η εφορία να παρέμβει και να κατάσχει το ποσό από τον τραπεζικό λογαριασμό ή θα είναι υποχρεωμένη να περιμένει την απόφαση του δικαστηρίου. Το ερώτημα είναι πάρα πολύ κρίσιμο, γιατί ανοίγει ο ασκός του αιώλου.